16 Απριλίου, Παγκόσμια ημέρα φωνής. Η Artians by PhonoQuest συμμετέχει στην παγκόσμια οικογένεια του World Voice Day και γιορτάζει την ημέρα φωνής με τον δικό της τρόπο, προσφέροντας όπως πάντα δράσεις που διευρύνουν τη γνώση. Η Artians by PhonoQuest είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός που στοχεύει στην στήριξη και ενδυνάμωση των κοινωνικών ομάδων μέσω της σύμπραξης τέχνης και επιστήμης. Τα μέλη της απαρτίζονται από τραγουδιστές, εκπαιδευτικούς, εκπαιδευτές φωνής, θεατρολόγους και ηθοποιούς. Η φωνή είναι το πάθος μας και σήμερα γιορτάζουμε μαζί με όλο τον πλανήτη. Η δράση με την οποία συμμετέχουμε στην Παγκόσμια ημέρα φωνής είναι μια συνέντευξη με μια ειδικότητα φωνής που δεν είναι τόσο συνηθισμένη. Φυσικοθεραπεία φωνής. Τι είναι? Γιατί μας είναι αναγκαία? Τι νέους κόσμους, κατανόηση και γνώσεις μας ανήκει. Καλεσμένη μας, η φυσικοθεραπεύτρια φωνής Σοφία Γεωργίου. Σοφία, καλησπέρα. Χαιρόμαστε πολύ που είσαι κοντά μας σήμερα για να μας εξηγήσεις τι είναι φυσικοθεραπεία φωνής. Κάτι που ακούγεται εξωτικό. Τι ακριβώς είναι η φυσικοθεραπεία φωνής? Η φυσικοθεραπεία φωνής είναι μία ειδικότητα η οποία ασχολείται με το δομικό σύστημα του λάριγκα. Ο λάριγκας είναι υπεύθυνος για την αναπνοή, για τη φώνηση, για την κατάποση. Επομένως, η φυσικοθεραπεία της φωνής ασχολείται με τα προβλήματα που μπορεί να προκύψουν σε αυτούς τους τομείς. Συνήθως, όταν έχουμε προβλήματα με τη φωνή μας, μέχρι σήμερα γνωρίζαμε ότι θα απευθυνθούμε σε έναν λογοθεραπευτή ή σε κάποιον φωνοθεραπευτή. Ένας λογοθεραπευτής δεν μπορεί να κάνει αυτό που κάνετε εσείς. Κάνουν οι ειδικότητες αυτές με τη δική σας overlapping με κάποιο τρόπο? Η αλήθεια είναι ότι οι ειδικότητες αυτές δουλεύουν πάρα πολύ στενά μεταξύ τους. Η φυσικοθεραπεία της φωνής ασχολείται με εξωτερικά μυϊκά συστήματα, με μεγαλύτερους μυς, ενώ η φωνοθεραπεία, που είναι η ειδικότητα της λογοθεραπείας, ασχολείται εσωτερικά με μυϊκά συστήματα που κινούν και εξισορροπούν την κίνηση των φωνητικών χορδών. Οι δύο ειδικότητες δουλεύουν πάρα πολύ στενά και δεν θα μπορούσα να φανταστώ και τη διαδικασία της αποκατάστασης διαφορετικά. Κάποιες φορές επιλύεται ένα πρόβλημα είτε μόνο με τη φυσικοθεραπεία είτε μόνο με τη φωνοθεραπεία. Συνήθως όμως βλέπουμε ότι χρειάζεται η σύμπραξη και των δύο, το overlap και των δύο ειδικοτήτων. Η φυσικοθεραπεία φωνής δεν επεμβαίνει μέσα στα μικρά μυϊκά συστήματα του λάριγκα? Μπορεί να επέμβει μέχρι ένα βαθμό. Ποιος είναι αυτός? Μπορεί να εξισορροπήσει, μπορεί να κάνει ελαστικούς τους μυς με κάποιους χειρισμούς που γίνονται στο λάριγκα. Το πώς όμως αυτοί οι μυς τελικά θα λειτουργήσουν ώστε να παραχθεί η φωνή και θα εξισορροπιστεί η κινητικότητά τους, η κίνησή τους κατά τη φώνηση, είναι δουλειά της λογοθεραπείας. Είναι λίγο περίεργο να ακούμε για φυσικοθεραπεία φωνής, μιας και έχουμε συνηθίσει να συνδέουμε τη φυσικοθεραπεία με το σώμα και όχι με τη φωνή. Ποια είναι η σύνδεση της φωνής με το σώμα? Κοιτάξτε να δείτε, η φωνή είναι μία μυϊκή διαδικασία. Μυς συστέλλονται και παράγεται η φωνή μας, παράγεται το τραγούδι μας. Επομένως, η φυσικοθεραπεία της φωνής σαν στόχο έχει να επέμβει στα μυϊκά συστήματα που κινητοποιούν τον φωνητικό μηχανισμό και να ελέγξει, να αξιολογήσει εάν αυτά τα συστήματα είναι, για παράδειγμα, ελαστικά, έχουν ή δεν έχουν πόνο, έχουν, να το πούμε με απλά λόγια, έχουν κάποιο σφίξιμο, έχουν κάποια δυσλειτουργία. Αυτή είναι η δουλειά της φυσικοθεραπείας της φωνής. Ίσως είναι παρακινδυνευμένη η ερώτηση που θα κάνω, αλλά μπορούμε να πούμε ότι ένας φυσικοθεραπευτής φωνής μπορεί να μας μάθει να στηρίζουμε τη φωνή μας? Θα απαντήσω για το πώς δουλεύω εγώ. Έχοντας εμπειρία, ερασιτεχνική εμπειρία πάνω στο τραγούδι και τη γνώση της φυσικοθεραπείας, μπορώ να βοηθήσω έναν καλλιτέχνη μέχρι ενός ορίου. Δηλαδή, μπορώ να του δείξω ποια είναι αυτά τα μυϊκά συστήματα που χρειάζεται να ενεργοποιήσει, οπότε και να δοθεί το κατάλληλο ασκησιολόγιο για να ενεργοποιηθούν αυτά, και να μπορέσω να βοηθήσω μέχρι εκείνο το κομμάτι. Από εκεί και πέρα, το πώς αυτό θα τρέξει, εντός εισαγωγικών τρέξει στο τραγούδι, αυτή είναι η δουλειά του voice coach. Τι ακριβώς προσφέρει σε έναν επαγγελματία φωνής ο φυσικοθεραπευτής φωνής? Θα σας πω αυτό που πολύ έτσι τιμητικά αναφέρουν κάποιοι επαγγελματίες φωνής. Συνήθως μου λένε, μου προσφέρεις ασφάλεια, είσαι το δεξί μου χέρι. Τι σημαίνει όμως αυτό?
Ένας επαγγελματίας φωνής για μένα είναι κάθαρα ένας αθλητής φωνής. Ο αθλητής της φωνής, λοιπόν, ο επαγγελματίας της φωνής, χρησιμοποιεί το δομικό σύστημα του λάρυγκα. Ακριβώς όπως ένας τενίστας χρησιμοποιεί το χέρι του, ακριβώς όπως ένας ποδοσφαιριστής χρησιμοποιεί τα πόδια του και ολόκληρο βέβαια το σώμα. Αλλά μιλάω για κύριες μυϊκές ομάδες, ακριβώς όπως ένας κολυμβητής χρησιμοποιεί όλα τα μέλη του σώματός του. Ένας φυσικοθεραπευτής φωνής, λοιπόν, είναι ο φυσικοθεραπευτής του αθλητή της φωνής. Όπως ακριβώς θα ήταν ένας φυσικοθεραπευτής του ποδοσφαίρου, με εξειδίκευση στο ποδόσφαιρο, ένας φυσικοθεραπευτής με εξειδίκευση στο τένις. Αυτό, λοιπόν, που προσφέρει είναι να δώσει στο σώμα όλη εκείνη την ελαστικότητα που χρειάζεται για να μπορέσει να λειτουργήσει αβίαστα. Άρα μιλάμε για μια σωστή στάση σώματος, σωστά? Πολύ ωραία ερώτηση. Αυτό είναι το τεχνικό κομμάτι. Η αλήθεια είναι ότι μ' αρέσει να αντιμετωπίζω το πρόβλημα της φωνής λίγο πιο ολιστικά, θα πω, και θα εξηγήσω τι εννοώ. Η σωστή στάση σώματος είναι το τεχνικό κομμάτι του πράγματος. Σωστή στάση σώματος τι σημαίνει? Ότι έχω έναν ενδυναμωμένο κορμό, έχω ένα μυϊκό σύστημα το οποίο με βοηθά, δηλαδή δεν είναι σφιγμένο, δεν είναι πονεμένο, δεν είναι κυρτό, με βοηθά να μπορώ να κάτσω σε αυτή τη θέση ή να τραγουδήσω σε μία όρθια θέση με έναν ενδυναμωμένο κορμό. Από εκεί και πέρα αυτό που χρειάζεται είναι και να βλέπουμε και την ψυχική διάσταση του σώματος. Για μένα η στάση του σώματος μπορεί να δείξει πάρα πολλά πράγματα για την ψυχοπνευματική διάσταση του ατόμου εκείνη τη χρονική στιγμή, όχι γενικότερα. Αυτό ακριβώς ήθελα να ρωτήσω κιόλας, γιατί πολλές φορές εμείς νομίζουμε ότι έχουμε τη σωστή στάση σώματος και τελικά ερχόμαστε σε εσένα και μας λες ότι όχι, η στάση σου είναι λάθος. Τι είναι αυτό τελικά που μας κάνει να νομίζουμε ότι είμαστε σε μια σωστή στάση σώματος ενώ δεν είμαστε? Δηλαδή, τι είναι αυτό που δεν καταλαβαίνει τη λάθος στάση? Οι νευροβιολόγοι πλέον μιλούν για αλλίωση των αισθήσεών μας. Και τι σημαίνει αυτό? Θα σας πω το παράδειγμα στη δική μου δουλειά. Τι σημαίνει αλλίωση των αισθήσεων? Και όπως λέτε και εσύ, τι συμβαίνει? Γιατί εγώ νομίζω ότι στέκομαι σωστά ενώ δεν στέκομαι σωστά? 9 στους 10 ανθρώπους που βλέπω και έρχονται με πρόβλημα στη φωνή, για παράδειγμα μία βραχνάδα ή μία δυσκολία προσέγγισης της ψηλής περιοχής κτλ. Δεν αντιλαμβάνονται, δεν αισθάνονται ότι υπάρχει πόνος και σφίξιμο γύρω από το μυϊκό σύστημα του λάρυγκα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν εγώ θα ψηλαφίσω αυτή την περιοχή, συνήθως 9 στους 10 θα μου πούν «δεν ήξερα ότι είχα τόσο πολύ πόνο εκεί». Αυτή λοιπόν είναι η αλλίωση των αισθήσεων. Ο εγκέφαλος πάβει να καταλαβαίνει. Εγώ συνήθως το πάω στην πολύ μικρή σχολική μας ηλικία, που το σώμα μας, το νευρικό μας σύστημα δεν διδάχτηκε το τι σημαίνει η σωστή στάση σώματος. Θυμάστε ότι όλοι μας ήμασταν πολύ σκυφτοί, γράφαμε σκυφτοί, κουβαλούσαμε πολύ βαριές τσάντες. Εγώ θυμάμαι χαρακτηριστικά η πλάτη μου να πονά, μέχρι ένα σημείο που σταμάτησε να πονά. Δηλαδή ο εγκέφαλος κατάλαβε ότι αυτό δεν είναι επικίνδυνο, δεν πεθαίνω δηλαδή από αυτό, οπότε κατεβάζω την αίσθηση του πόνου απάνω από το σημείο από το οποίο μπορώ να αντιδράσω ή όχι και σταματώ να αισθάνομαι. Αυτό τώρα είναι επικίνδυνο. Είναι αρκετά επικίνδυνο γιατί δεν αντιλαμβανόμαστε τι συμβαίνει στο σώμα. Το σώμα συνήθως σε αυτά που βλέπω, ας πούμε ότι έχουμε 10 σημεία στο σώμα. Είναι πολύ περισσότερα που αξιολογούμε. 9 στα 10 έχουν πόνο. Και αυτό όντως είναι εντός εισαγωγικών επικίνδυνο, γιατί έχουμε πάψει να είμαστε σε επαφή με αυτό που λέω εγώ, το σωματικό μας εαυτό, ο οποίος είναι μαζί μας συνέχεια, στη δουλειά μας, στην έκθεσή μας, στην ψυχολογική βία που μπορεί να υποστούμε, στη σωματική βία που μπορεί να υποστούμε, στο άγχος, στο πένθος, στο θυμό, στις ενοχές, στη δυσκολία να αντιμετωπίσουμε καταστάσεις. Είναι μαζί μας αυτό το σώμα και γι' αυτό λέμε και σωματοποιώ κάποια πράγματα. Συνήθως εκεί αρχίζουμε να αντιλαμβανόμαστε. Που τι σημαίνει αυτό? Το σώμα έχει ξοδέψει πάρα πολλά από τις ικανότητες του να διαχειρίζεται, πάρα πολλές από τις ικανότητες του στο να διαχειρίζεται ένα πρόβλημα και τελικά φτάνει σε ένα σημείο που δεν αντέχει άλλο και εκεί εκδηλώνεται το πρόβλημα. Η θεραπεία σε αυτές τις περιπτώσεις είναι λίγο πιο χρονοβόρα, γιατί χρειάζεται να αποκαλύψεις τα στρώματα, όλα τα προηγούμενα στρώματα. Και πόσο εύκολο είναι να αφυπνίσει κάποιος
τις περιοχές που δεν μπορεί να έχει αίσθηση και κυρίως μιλάμε για τους επαγγελματίες φωνής. Κοιτάξτε, αυτό θέλει την καθοδήγηση ενός εξειδικευμένου θεραπευτή. Για μένα, εξειδικευμένος θεραπευτής δεν είναι μόνο ο θεραπευτής ο οποίος έχει πάρει γνωστικά τα απαραίτητα εργαλεία, δηλαδή έχει κάνει τις σπουδές του και έχει κάνει τις μετεκπαιδεύσεις του κτλ. Για μένα ένας εξειδικευμένος θεραπευτής είναι ο θεραπευτής ο οποίος έχει μπει ο ίδιος στη θεραπεία. Τουλάχιστον από τη δική μου εμπειρία έχοντας μπει στη θεραπεία, μπορώ πολύ πιο εύκολα να αναγνωρίσω κάποια πράγματα και να τα καθρεφτήσω στον θεραπευόμενο. Νομίζω ότι αυτός είναι ένας από τους τρόπους. Για εμένα ως συνοδό τραγουδιστών, τι θα με συμβούλευες να παρατηρώ, ώστε να δίνω σωστές οδηγίες για να βοηθήσω τους τραγουδιστές? Θα πρότεινα να δοθούν καταρχάς οδηγίες εργονομίας για μέσα στην ημέρα. Δηλαδή, συνήθως λέω, μην περιμένετε το σώμα να αντιδράσει εντελώς σωστά εκείνη τη 1 ώρα ή τις 2 ώρες την εβδομάδα που θα συναντήσετε τον καθηγητή φωνητικής εκπαίδευσης. Το σώμα σας χρειάζεται να το προετοιμάζετε μέσα στην ημέρα σας όλες τις προηγούμενες ημέρες. Για παράδειγμα, θα σας δώσω ένα παράδειγμα, νομίζω θα το καταλάβετε πολύ καλά. Θα το πω λίγο γενικά. Φανταστείτε ότι μέσα από το δέρμα μου υπάρχει ένα σεντόνι. Αν εγώ λοιπόν μέσα στις ημέρες μου, μέσα στη διάρκεια της ημέρας, κάθομαι σε μία τέτοια θέση, σε σταυροπόδι, στον υπολογιστή, σκεφτείτε ότι αυτό το σεντόνι θα τσαλακωθεί. Όταν εγώ λοιπόν πάω στην καθηγήτρια φωνητικής μου και μου πει «Σε παρακαλώ, θέλω να έχεις μια καλή στάση σώματος» και εγώ εκείνη την ώρα σηκώσω την πλάτη μου και τεντώσω την πλάτη μου, σκεφτείτε ότι μαζί μου σηκώνω αυτή την τάση αυτού του σεντονιού που προσπαθώ να τεντώσω. Άρα το σώμα ξεκινά με ένα μειονέκτημα. Αυτό λοιπόν που θα πρότεινα είναι δώστε οδηγίες εργονομίας και ασκήσεις και αν δεν γνωρίζετε οι ίδιοι, συνεργαστείτε με ανθρώπους που γνωρίζουν, δώστε ασκησιολόγιο στους μαθητές σας για μέσα στην ημέρα για να κρατάει ο κορμός ο ίδιος από μόνος του αυτή τη σωστή στάση σώματος. Γιατί όταν εκπαιδευτούν οι μυς σωστά, δεν χρειάζεται καθόλου να το σκέφτεσαι. Υπάρχουν μυς στο σώμα οι οποίοι είναι κατασκευασμένοι από το νευρικό μας σύστημα να κρατάνε τον κορμό μας, είναι οι λεγόμενοι μυς της τάσης, να κρατούν τον κορμό μας όρθιο. Επομένως, αν αυτοί είναι εκπαιδευμένοι, δεν χρειάζεται να κάνω κάτι. Γίνεται από μόνο του. Βλέπω πολλές φορές στα sessions οι τραγουδιστές να σηκώνονται ψηλά, κάποιες φορές ακόμη και στις μύτες των ποδιών τους, στιγμιαία φυσικά. Αυτό τι μπορεί να σημαίνει για το σώμα που τραγουδάει εκείνη τη στιγμή κάτι πολύ δύσκολο? Στο τραγούδι δεν θέλω να είμαι εντελώς τεχνική, γιατί είπαμε ότι υπάρχει στον άνθρωπο και μια ψυχοπνευματική διάσταση. Υπάρχουν κάποιοι τραγουδιστές οι οποίοι, έχετε πολύ δίκιο, μπαίνουν σε αυτή τη στάση σώματος, άλλοι σηκώνουν και το κεφάλι τους ψηλά. Δεν είναι, αν θέλουμε να μιλήσουμε καθαρά τεχνικά, δεν είναι στάσεις σώματος οι οποίες θα βοηθήσουν την λειτουργία της φωνής. Αντιθέτως βλέπουμε ότι όταν δεν πατά το σώμα γερά, κάτω, με τα 2 πόδια στηριγμένα, με το βάρος μοιρασμένο 50-50 που λέω εγώ δεξιά-αριστερά, συνήθως βλέπουμε ότι προκύπτουν κάποια προβλήματα. Όμως, δεν μπορώ να αγνοήσω το γεγονός ότι την ώρα που τραγουδάς υπάρχει και μία άλλη σύνδεση. Υπάρχει η σύνδεση του προσωπικού σου πεδίου με την ψυχή σου και μπορεί να λειτουργήσει το σώμα εντελώς διαφορετικά από αυτό που τεχνικά έχει μάθει. Αν λοιπόν το να σηκώνεται κάποιος τα πόδια του 2 φορές μέσα σε μία παράσταση, 5 φορές μέσα σε μία παράσταση, με ρωτούσατε αν είναι λάθος, θα σας έλεγα ποιος μπορεί να πει τι είναι λάθος και τι είναι σωστό. Αν ήταν όλη η παράσταση στις 2 μύτες ή πολλές φορές βλέπω τους τραγουδιστές να τραγουδούν στο ένα πόδι ή έτσι, ναι, αυτό είναι λάθος. Αλλά δεν θέλω και να αγνοώ και την διάσταση αυτή που εκείνη τη στιγμή που είσαι σε απόλυτη έκθεση, έχεις εκθέσει τα προσωπικά σου κομμάτια, τον εαυτό σου, την ψυχή σου, την ύπαρξή σου. Το τεχνικό κομμάτι καμιά φορά δεν συμβιβάζεται. Εγώ λέω τουλάχιστον προσπαθήστε στις πρόβες σας να τα κάνετε όλα σωστά τεχνικά και αφήστε την ψυχή σας ελεύθερη σε εκείνο το πεδίο που έχει πάει να εκφραστεί. Ό,τι είναι αυτοματοποιημένο θα λειτουργήσει αυτοματοποιημένο. Το υπόλοιπο είναι και η ψυχή και οφείλουμε να σεβόμαστε και αυτή. Η απορία μου είναι αυτοί που τραγουδούν και χορεύουν ταυτόχρονα. Πώς καταφέρνουν να κρατούν τη φωνητική τους ισορροπία?
ή μήπως έχουμε φωνητικά προβλήματα μετά από λίγο καιρό? Χαρακτηριστικές ομάδες ανθρώπων είναι αυτοί που κάνουν, για παράδειγμα, musical theater. Εγώ αυτούς, αν ο επαγγελματίας φωνής είναι αθλητής φωνής, όπως είπα προηγουμένως, οι άνθρωποι που τραγουδούν και χορεύουν ταυτόχρονα για μένα είναι τριαθλητές. Άρα μιλάμε για αθλητές με πολύ πιο αυξημένες απαιτήσεις. Οι άνθρωποι αυτοί, καταλαβαίνετε ότι αυξάνεται το level της δυσκολίας, άρα αυξάνεται αυτόματα και η σημασία που θα πρέπει να δίνουν σε όλα αυτά τα πράγματα που είπαμε προηγουμένως. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, τις ασκήσεις ενδυνάμωσης τις οποίες δίνετε, τις δίνετε ως φυσικοθεραπεύτρια ή ως γυμνάστρια? Δηλαδή, ένας γυμναστής δεν μπορεί να δώσει τις ασκήσεις ενδυνάμωσης που δίνετε εσείς? Υπάρχει διαφορά? Ποια είναι η διαφορά? Εγώ, λόγω background, δίνω τις ασκήσεις όντας γυμνάστρια και φυσικοθεραπεύτρια. Βεβαίως και μπορεί ένας γυμναστής να τις δώσει, όμως χρειάζεται την κατάλληλη εκπαίδευση, όπως και ένας φυσικοθεραπευτής μπορεί να δώσει ασκήσεις, αλλά επειδή μιλάμε για φωνή, μιλάμε για κάτι πολύ εξειδικευμένο, χρειάζεται μια κατάλληλη εκπαίδευση. Ας μου επιτρέψετε να πω ότι ούτε στη Γυμναστική Ακαδημία αλλά ούτε και στη φυσικοθεραπεία διδάσκεται η περιοχή του λάριγκα. Είναι κάπως σαν ένα άγνωστο πεδίο, το οποίο χρειάζεται να μπεις, να μελετήσεις, να δεις πώς λειτουργεί και πώς συνεργάζεται με το υπόλοιπο σώμα. Άρα, αν εξειδικευτείς αυτό, βεβαίως, επειδή και η Γυμναστική Ακαδημία, και ως γυμναστής και ως φυσικοθεραπευτής κάποιος έχει τη βάση, αν εξειδικευτεί σε αυτό, βεβαίως και μπορεί. Εμείς στο τραγούδι γνωρίζουμε εμπειρικά ότι η ψυχολογία ενός ανθρώπου επηρεάζει τη φωνή του. Εσείς ως φυσικοθεραπευτές και δι' φωνής, μπορείτε να το αναγνωρίσετε αυτό στα χέρια σας? Δηλαδή, μία ψυχολογική κατάσταση αφήνει ένα αποτύπωμα επάνω στο μυϊκό μας σύστημα? Πολύ ωραία ερώτηση. Αφήνει σίγουρα, όχι ένα, πολλά αποτυπώματα. Μάλιστα, έχω δει στην ταπεινή μου εμπειρία ότι αυτή η σωματοποίηση έχει διαφορετικό σχήμα, μέγεθος, επηρεάζει διαφορετικά το λάριγκα, τη θερμοκρασία του λάριγκα ανάλογα με το γεγονός, το ψυχικό γεγονός που έχει βιώσει κάποιος. Για παράδειγμα, στο σοκ βλέπεις μια πολύ ψηλή θέση του λάριγκα, μια πολύ προς τα πίσω εντός εισαγωγικών θέση του λάριγκα και μια παγωμένη περιοχή του τραχύλου. Όταν το άτομο δεν έχει εκφράσει τη λύπη του, ο μυϊκός ιστός έχω δει ψηλαφυτικά, γιατί για τους φυσικοθεραπευτές τα χέρια μας είναι τα μάτια μας. Όπως για τους εκπαιδευτές φωνής είναι τα αυτιά σας και τα μάτια σας, για μας είναι τα χέρια μας. Δηλαδή μπορούμε να δουλεύουμε με κλειστά τα μάτια. Αυτά λοιπόν αναγνωρίζουν. Αυτά λοιπόν αναγνωρίζουν ότι ακόμα και στα διαφορετικά συναισθήματα ο μυϊκός ιστός αντιδρά διαφορετικά. Προσωπικά έχω δει ότι ο μυϊκός ιστός αντιδρά, σφίγγει, αν θέλετε, με διαφορετικό τρόπο όταν υπάρχει λύπη και με διαφορετικό τρόπο όταν το συναίσθημα είναι θυμός. Έχεις παρατηρήσει την εμπειρία σου να λύνονται σφιξίματα και σπασμοί μόνο με την επαφή με το συναίσθημα κατά τη διάρκεια της θεραπείας? Τι μου θυμίζετε τώρα? Μου θυμίζεται ένα περιστατικό, μια κοπέλα η οποία ήρθε στο γραφείο και όταν θέλησα να ξεκινήσω την αξιολόγηση και ακούμπησα το λαιμό, απλώς με το άγγιγμα το σώμα του κοριτσιού έφυγε. Σχεδόν σηκώθηκε από το κρεβάτι. Οπότε σκέφτηκα ότι αυτός δεν είναι ο τρόπος αξιολόγησης και σίγουρα κάτι συμβαίνει. Κάθισα 45 λεπτά και μίλησα με το κορίτσι αυτό για το τι θα μπορούσε να έχει συμβεί. Η αλήθεια είναι ότι αποκαλύφθηκαν πάρα πολλά πράγματα στην πορεία της συζήτησής μας. Στα 45 περίπου 50 λεπτά ξαναακούμπησα το λαιμό. Αυτό είναι το περιστατικό, το πιο τρανταχτό περιστατικό που έχω δει και δεν υπήρχε κανένα σφίξιμο, κανένας πόνος. Ο λάριγκας είχε έρθει στη θέση του, η φωνή είχε επανέλθει πλήρως και προς μεγάλη εντύπωση και δική μου και δική της βέβαια. Κράτησε αυτό? Κράτησε. Γιατί αποκάλυψε στον ίδιο της τον εαυτό κάτι που πάρα πολλά χρόνια έκρυβε, γιατί πολλοί άνθρωποι κρύβουμε τα συναισθήματά μας κάτω από το χαλί που λέμε συνήθως. Οπότε αποκαλύπτοντας αυτό, το σώμα ηρέμησε. Συνήθως όταν πάμε σε έναν φυσικοθεραπευτή μας έχει παραπέμψει ένας ορθοπαιδικός. Σε εσάς ποιος μας παραπέμπει? Παραπέμπουν οι ειδικότητες των οριλά και των φωνιάτρων.
Ένας επαγγελματίας φωνής, για έναν επαγγελματία φωνής, ποιο είναι το σύμπτωμα το οποίο θα τον θορυβήσει για να έρθει σε εσάς? Συνήθως μου αναφέρουν βραχνάδα. Η βραχνάδα είναι το πιο σύνηθες. Δυσκολία στην ελαστικότητα της φωνής, δυσκολία προσέγγισης της ψηλής περιοχής, όχι μόνο της ψηλής περιοχής, αλλά αυτό είναι το πιο σύνηθες. Πολλοί αναφέρουν ένα σφίξιμο, μια αίσθηση σφιξίματος, πίεσης στο λαιμό, σαν κάτι να υπάρχει μέσα στο λαιμό. Αυτά είναι τα πιο συνηθισμένα συμπτώματα. Σε αυτά όμως η πρώτη σκέψη ενός ανθρώπου δεν είναι ας πάω σε έναν γιατρό, σε έναν φωνίατρο? Είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνει η διάγνωση. Τι δηλαδή, να μας πιστοποιήσει ο φωνίατρος ότι δεν υπάρχει κάποια παθολογία, κάποιος πολύποδας, κάποιος όζος πάνω στη φωνητική χορδή, κάποιος κυρσός, αιμάτωμα κτλ. Από εκεί και πέρα, αν δεν υπάρχει κάτι από αυτά, συνήθως τις περισσότερες φορές συμβαίνει ένα μυϊκό σφίξιμο, να το πω έτσι απλά. Μπορεί να μην είναι λόγω καθαρά των μειών, αλλά μπορεί να συμβαίνει, όπως αναφέραμε πριν, κάποιο ψυχικό γεγονός το οποίο οδηγεί στο μυϊκό σφίξιμο, και εκεί η δική μου δουλειά, αν δηλαδή παραπεμφθεί κάποιος άνθρωπος σε μένα και δω ότι χρειάζεται βοήθεια και από κάποια άλλη ειδικότητα, όπως για παράδειγμα της ψυχοθεραπείας, σίγουρα θα το αναφέρω. Εσείς, πότε θα παραπέμψετε έναν επαγγελματία φωνής σε κάποιον ειδικό? Δηλαδή, πώς διαχωρίζετε τα όρια σας από άλλες ειδικότητες? Μπορείτε να μας δώσετε ένα παράδειγμα? Κοιτάξτε να δείτε, ένα παράδειγμα πρόσφατο, αξιολογώντας το μυϊκό σύστημα, μπορείς να καταλάβεις πάνω κάτω πού βρίσκεται η δυσκολία αυτή. Αν σε εκείνη την πρώτη συνεδρία, λοιπόν, έχοντας κάνει αρκετά πράγματα και μη βλέποντας ούτε μία βελτίωση, θεώρησα ότι χρειαζόμαστε επειγόντως λαρυγγοσκόπηση, γιατί κάτι μάλλον συμβαίνει στη φωνητική χορδή, όπως και συνέβαινε. Υπήρχε αιμάτωμα στη φωνητική χορδή. Χρειάζεται να σεβόμαστε τα όρια μας. Η φωνή δεν είναι ένα κομμάτι το οποίο μπορεί κάποιος επιστήμον να το κατέχει πλήρως. Εγώ αναλαμβάνω αυτό το κομμάτι, η λογοθεραπεία αναλαμβάνει ένα άλλο κομμάτι, το voice coaching αναλαμβάνει ένα άλλο κομμάτι, η ψυχοθεραπεία ένα άλλο κομμάτι, και όλοι μαζί για τη φωνή, ανάλογα το τι χρειάζεται ο άνθρωπος. Χρειάζεται να σεβόμαστε πάρα πολύ αυτά τα όρια της δικής μας ειδικότητας. Και ευτυχώς που υπάρχουν ειδικότητες και μπορούμε να δουλέψουμε παρέα για το καλύτερο του θεραπευόμενου. Υπάρχει κάποιο περιστατικό που μπορεί να έχετε σκεφτεί ή να έχετε πει ότι δεν σώζεται με τίποτα και δεν ξέρω τι να κάνω? Δεν θα υπάρχει. Σε όλους μας υπάρχει. Θυμάμαι χαρακτηριστικά, και είναι ωραία η ερώτηση αμέσως μετά από την προηγούμενη ερώτηση που μου κάνατε. Θυμάμαι ένα περιστατικό μιας γυναίκας, η οποία ερχόταν κάθε Τετάρτη στο γραφείο, ολοκληρώνοντας τη συνεδρία, η φωνή της άνοιγε. Η διάγνωση ήταν το σύνδρομο της μυϊκής δυσφωνίας. Τι σημαίνει αυτό? Πολύ γρήγορα σκεφτείτε σφιγμένα μυϊκά συστήματα γύρω από το λαιμό, την περιοχή του θώρακα και της πλάτης. Κάθε Τετάρτη, λοιπόν, φεύγοντας από τη συνεδρία της, η φωνή της άνοιγε. Την επόμενη Τετάρτη που ερχόταν, ήταν σαν να μην είχαμε κάνει σχεδόν τίποτα. Την τέταρτη φορά που ήρθε, την τρίτη φορά που ήρθε, ήρθε με την κόρη της. Κάποια στιγμή χρειάστηκε να μιλήσει στο τηλέφωνο και ήρθε η κόρη της μέσα στο χώρο της θεραπείας και μου είπε ότι η φωνή της πάει τέλεια μέχρι την Παρασκευή το βράδυ, που ο μπαμπάς μας ταξιδεύει, λείπει το Σαββατοκύριακο, επιστρέφει την Δευτέρα το πρωί και τότε η φωνή της πάλι σιγά σιγά αρχίζει και ανοίγει. Άρα καταλαβαίνουμε ότι η γυναίκα αυτή σωματοποιεί κάτι που συμβαίνει σε ψυχικό επίπεδο. Όταν είναι στο πικ του αυτό που συμβαίνει, το σώμα δεν μπορεί να ανταποκριθεί καθόλου. Τη Δευτέρα αρχίζει σιγά σιγά να επανέρχεται, μέχρι την Τετάρτη που την είδα εγώ και κάπως κατελάχιστον φάνηκε ότι βοηθιέται, και από εκεί και πέρα μπήκε σε αυτό το φαύλο κύκλο. Εκεί λοιπόν, όταν το έμαθα αυτό με πολύ ευγενικό τρόπο, είπα ότι χρειαζόμαστε τη βοήθεια της ψυχοθεραπείας, και έτσι καταφέραμε να φτάσουμε σε μία σχετική βελτίωση, όχι πλήρη. Θεωρείτε πως η ειδικότητά σας είναι απαραίτητη στους επαγγελματίες φωνής? Και γιατί?
Ας μην το πω εγώ αυτό, ας το πούν οι επαγγελματίες φωνής. Εγώ εδώ είμαι, η δουλειά μου είναι να ασχολούμαι με τους επαγγελματίες αθλητές. Θέλω να τους λέω αθλητές γιατί είναι αθλητές και δεν είναι αθλητές μόνο ως προς το σώμα, είναι αθλητές και ως προς την ψυχή. Γιατί ο καλλιτέχνης εκτίθεται, δίνει την ψυχή του, δίνει όλα του τα εργαλεία, ανοίγει όλο του το πεδίο τη στιγμή της έκθεσης και χρειάζεται να έχει ένα σώμα το οποίο τον ακολουθεί. Οπότε το δικό μου το κομμάτι είναι να φροντίσω αυτό το σώμα να είναι στην καλύτερη δυνατή κατάσταση. Υπάρχουν πολλοί φυσικοθεραπευτές φωνής. Δεν υπάρχουν πολλοί φυσικοθεραπευτές φωνής και παγκοσμίως είναι μια ειδικότητα αρκετά περιορισμένη. Εύχομαι ότι τα επόμενα χρόνια θα αναπτυχθεί πολύ περισσότερο. Αυτό μου κάνει πραγματικά μεγάλη εντύπωση. Πώς δηλαδή ξυπνήσατε ένα πρωί και είπατε «Θέλω να γίνω φυσικοθεραπεύτρια φωνής». Και τι κάνατε για να γίνετε φυσικοθεραπεύτρια φωνής? Ωραία. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξύπνησα ένα πρωί. Ξύπνησα μετά από 6 μήνες που είχα δυσκολία στη φωνή μου και είδα πως όταν έχεις δυσκολία στη φωνή σου αλλάζεις ολοκληρωτικά σαν άνθρωπος. Να το πω απλά, δεν μπορείς να βγεις έξω, δεν μπορείς να επικοινωνήσεις, δεν μπορείς να τραγουδήσεις, δεν μπορείς να μιλήσεις, δεν μπορείς να μιλήσεις για πολλή ώρα στους θεραπευόμενους σου γιατί δυσκολεύεσαι, αισθάνεσαι πόνο, έχεις βραχνάδα, ανάλογα τι δυσκολίες αντιμετωπίζει ο καθένας. Εγώ τις είχα όλες αυτές τις δυσκολίες. Κάποια στιγμή λοιπόν επισκέφθηκα έναν φωνίατρο, μου είπε ότι έχω το σύνδρομο της μυϊκής δυσφωνίας. Όταν άκουσα μυϊκής, κατάλαβα τι σημαίνει. Πώς συνδέεται το μυϊκό σύστημα με τη φωνή. Δουλεύοντας λοιπόν με λογοθεραπευτές και με φωνιάτρους πολύ στενά, είδα και εκπαιδεύτηκα για πάρα πολλά πράγματα που σχετίζονται με τη φωνή, προσθέτοντας τη σωματική διάσταση σε όλη αυτή τη δουλειά και αναπτύσσοντας και εξελίσσοντας έτσι τη γνώση μας πάνω στη φωνή. Ένας επαγγελματίας φωνής πρέπει να κάνει σωματική προθέρμανση πριν την παράστασή του. Είναι τόσο αναγκαίο αυτό και γιατί? Δεν είπαμε ότι ο επαγγελματίας φωνής είναι αθλητής? Ένας αθλητής μπαίνει στον αγώνα χωρίς προθέρμανση? Ναι, αλλά ένας αθλητής κάνει, επειδή τρέχει αγώνα, κάνει μία προθέρμανση στο σώμα του. Ένας τραγουδιστής κάνει μία προθέρμανση στη φωνή του. Δεν φτάνει αυτό? Ο αθλητής φωνής, ο επαγγελματίας φωνής είναι ακίνητος, καθιστός, ξαπλωτός? Όχι, αλλά κυρίως αυτό που ενδιαφέρει, παίζω το δικηγόρο του διαβόλου αυτή τη στιγμή, κυρίως αυτό που ενδιαφέρει έναν τραγουδιστή είναι έχω ζεστάνει την αναπνοή μου. Τι σημαίνει αν έχω ζεστάνει την αναπνοή μου? Ελέγχω καλά τα μυϊκά, το θώρακά μου, τα μυϊκά συστήματα του θώρακα που στηρίζουν τη φωνή. Έχω ζεστάνει τις χορδές, έχω δημιουργήσει διατάσεις. Είναι όλα αυτά καλά? Οκ, είμαι καλά. Πολύ ωραία. Είπατε τη μαγική λέξη μυϊκά συστήματα. Τα μυϊκά συστήματα λοιπόν που συγκρατούν το θώρακα ή ο μυς του διαφράγματος ή η μυς της τάσης είναι μυς οι οποίοι δεν εκπαιδεύονται, δεν ζεσταίνονται με το φωνητικό ζέσταμα. Είναι μυϊκά συστήματα τα οποία χρειάζονται έξτρα ασκησιολόγιο για να είναι και αυτά έτοιμα και ενεργοποιημένα. Το ένα λοιπόν κομμάτι ζεσταίνει και προετοιμάζει τη φωνή σε συνδυασμό με την αναπνοή και το υπόλοιπο κομμάτι προετοιμάζει το σώμα για να μπορέσει να υποστηρίξει αυτό. Πολλές φορές έχουμε ακούσει να μιλάς για τα σωστά ρούχα και παπούτσια για ένα τραγουδιστή. Σε τι ακριβώς αναφέρεσαι? Παίζουν κάποιο ρόλο? Η αλήθεια είναι ότι παίζουν κάποιο ρόλο. Σκεφτείτε τον εαυτό σας, και εγώ το λέω και από προσωπική εμπειρία, αλλά και από την εμπειρία μου στη δουλειά. Σκεφτείτε τον εαυτό σας να πηγαίνει για πρόβα με ένα πολύ στενό τζιν, με παπούτσια τα οποία δεν πολύ βολεύουν. Πόσο άνετοι είστε? Πόσο άνετοι είστε μέσα σε αυτά τα ρούχα? Συνήθως δεν είμαστε πολύ άνετοι. Καλό είναι στις πρόβες μας να φοράμε ρούχα ελεύθερα που δεν περιορίζουν το σώμα. Όσον αφορά στα παπούτσια τώρα, πολλοί μου λένε στις πρόβες μου φοράω μόνο flat. Και λέω όταν τραγουδάς τι φοράς? 12 τακούνια. Εκεί υπάρχει πρόβλημα. Χρειάζεται να εκπαιδεύσεις το σώμα σου στα 12 τακούνια για να μπορέσει να λειτουργήσει καλά η φωνή. Τι σημαίνει αυτό? Κάθε φορά στην πρόβα μου να φοράω 12 τακούνια? Όχι. Αλλά σε κάποιες σου πρόβες για κάποιο χρόνο πρέπει απαραίτητα να φέρεις τις συνθήκες
τις πραγματικές συνθήκες, να τις εκπαιδεύσεις στο νευρικό σου σύστημα, έτσι ώστε όταν πας στο live σου, στην παράστασή σου, το σώμα να είναι έτοιμο και να μην πει «Ωχ, τώρα πώς στέκομαι, πώς στηρίζομαι». Γιατί όταν ανέβω στα τακούνια αλλάζει τελείως το κέντρο βάρους, το κέντρο ισορροπίας του σώματος. Κάτι που χρειάζεται απαραίτητα να έχεις εκπαιδεύσει για να μπορέσει η φωνή εκείνη την ώρα να λειτουργεί αβίαστα. Και εγώ νομίζω ότι ήμουν ψωνάρα απλά που καθόμουν και έβαζα 12 από το τακούνι για να μελετήσω. Καθόλου, πάρα πολύ σωστή. Σύχασα τώρα. Πόσο σημαντικά είναι για την εύρυθμη λειτουργία του σώματος και κατ' επέκταση της φωνής η σωστή διατροφή, ο ύπνος και η ενυδάτωση? Αυτό μπορεί να το απαντήσει κάποιος και τελείως εμπειρικά. Αν δεν κοιμηθώ καλά, έχω φάει πολύ αργά το βράδυ και αυτό το κάνω όλη τη βδομάδα και το Σάββατο έχω μία παράσταση, θα είμαι καλά? Δεν θα είμαι καλά. Είμαστε ένα σώμα το οποίο, όπως ένα αυτοκίνητο χρειάζεται καθαρό καύσιμο, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο και εμείς χρειαζόμαστε καθαρό καύσιμο, τροφή, ενυδάτωση. Ο λάριγκας είναι μια περιοχή που χρειάζεται την ενυδάτωση, η φωνή μας χρειάζεται την ενυδάτωση, γιατί ο ιστός στο λάριγκά μας είναι ένας ιστός ο οποίος είναι πάρα πολύ υδαρός. Χρειάζεται λοιπόν να έχει υγρασία. Οπότε θεωρώ ότι όλες αυτές οι συνθήκες είναι κάτι που χρειάζεται να δίνουμε απαραίτητη σημασία. Αγαπημένη Σοφία, σε ευχαριστούμε θερμά για την υπέροχη κουβέντα και για τις πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Υπάρχουν πραγματικά άπειροι κόσμοι, σύμπαντα μέσα στο σώμα μας που δυστυχώς δεν έχουμε ανακαλύψει ακόμα την σημαντικότητά τους και τον τρόπο με τον οποίο επηρεάζουν τη φωνή μας. Η επιστήμη πραγματικά πιστεύω ότι έχει αρκετό δρόμο ακόμα για να αποκωδικοποιήσει τη φωνή και δει την άβουσα φωνή. Οι καλλιτέχνες όμως ξέρουν να εκφράζουν με τη φωνή τους όλα τα σύμπαντα και είναι άπειρα τελικά. Η φωνή του κάθε ανθρώπου είναι το μέσο με το οποίο εκφράζει τη ψυχή του, τη διάνοιά του, το συναίσθημά του. Είναι η ταυτότητά μας. Παγκόσμια ημέρα φωνής. Ας φτιάξουμε λοιπόν με τη φωνή μας κόσμους δίκαιους και ειρηνικούς. Τραγουδήστε άφοβα. Τα σύμπαντα δονούνται όταν τραγουδάτε.